Το Cheetos Creamy Hot είναι το πιο περίεργο πατατάκι που βλέπουμε εδώ πέρα. Οπτικά. Είναι ίσια από το... Και λίγες σοκολάτες χωρίς ζάχαρη. Αυτές είναι χωρίς συμβατική ζάχαρη. Υγείας, με στέβια. Συνεχίζουμε με ψώνια στον Κρητικό. Τι θα πάρουμε τελικά? Μάλιστα, είναι με κρεμμύδια. Ωραία. Ναι, και... Συνεχίζουμε με το Βασιλόπουλο. Ας πάρουμε και μία εξάδα κοκακόλα χωρίς καφεΐνη και χωρίς ζάχαρη. Και παγωτό χωρίς ζάχαρη, έτσι. Το τι για τσίπια, τι είναι αυτό? Είναι σαν αυτά, αλλά σε... είναι Word. Και πάμε και στο σκλαβενίτι περάματος. Τι λέτε, θα πάρουμε κάνα Monster? Τι είναι αυτό? Χωρίς ζάχαρη, με τι όμως, με τη γεύση? Και ιόν χωρίς ζάχαρη, μια χαρά. Και με αμύγδαλο και χωρίς. Θα πάρουμε και μια Ντουμπάι. Είμαστε ok. Σπίτι θα δοκιμάσουμε αυτό που πήραμε.